Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Παρασκευή βράδυ απόψε στη Νέα Τηλεόραση Κρήτης και απόψε είναι η τελευταία εκπομπή της χρονιάς. Εμείς θα σας αποχαιρετήσουμε και θα είμαστε μαζί από τον Οκτώβρη πρώτα ο Θεός στους δέκτες της Νέας Τηλεόρασης. Λοιπόν, για όσους φίλους θέλουν να μας στείλουν τις παρατηρήσεις, να μας δώσουν τις ευχές τους για το καλοκαίρι, να μας προτείνουν θέματα για την επόμενη μας χρονιά, μπορούν μέσω στη σελίδα μας στο Facebook με τίτλο Δόμηση και Οικονομία, είτε στην προσωπική σελίδα μας στο Facebook με τίτλο Πέτρος Χατζησταύρος. Η εκπομπή μας σήμερα παίζει ζωντανά στο www.neatv.gr και θα παίζει και σε μαγνητοσκόπηση κάθε Σαββάτο στις 5 η ώρα. Από την ερχόμενη Παρασκευή οι εκπομπές μας πάλι θα παίζουν σε μαγνητοσκόπηση από ό,τι έχω μάθει και θα παίζουν νομίζω και την ίδια ώρα, κάθε Παρασκευή βράδυ. Λοιπόν, κρατήσαμε τελευταίο θέμα της εκπομπής, ένα θέμα το οποίο έχει να κάνει με χρώμα, έχει να κάνει με ευχάριστη διάθεση, έχει να κάνει με αλλαγές στην ψυχολογία και στην ψυχοσύνθεσή μας, έχει να κάνει με μια εταιρεία η οποία πρωτοπορεί στον χώρο της, όπως πολύ καλά σας έχουμε συνηθίσει κατά τη διάρκεια της χρονιάς να βγάζουμε εταιρείες οι οποίες πρωτοπορούν η κάθε μία στον τομέα της. Θα μιλήσουμε λοιπόν για χρώματα. Καλεσμένος μας είναι ο ιδιοκτήτης της επιχείρησης Βερικάκης, ο κύριος Νίκος Βερικάκης, και θα μιλήσουμε για τις βαφές εικονικής πραγματικότητας. Καλησπέρα. Καλησπέρα για μένα και καλησπέρα στο κοινό σας. Είναι περίεργο θέμα, είναι όμορφο θέμα. Όταν ήρθατε και μου κάνατε την παρουσίαση, θεώρησα ότι αν μη τι άλλο ένα θέμα το οποίο αφορά πάρα πολύ κόσμο. Ξέρετε, το χρώμα, επειδή είναι ένας τομέας της οικοδομής ο οποίος πάει πάντα τελευταίος όταν φτιάζεις κάτι καινούριο, ή είναι ο πρώτος ο οποίος αλλάζεις όταν θες να ανακαινήσεις κάτι, αφορά πάρα πολύ κόσμο. Και αυτό που πραγματικά που είδα σαν παρουσίαση μου άρεσε πάρα πολύ. Ναι, έχουμε δώσει τη βαρύτητά μας περισσότερο στο τελευταίο κομμάτι της βαφής και να το κάνουμε όσο δυνατόν πιο όμορφα και σωστά. Δηλαδή, μας ενδιαφέρει να έχουμε μια σωστή αρχιτεκτονική χρώματος, να έχουμε σωστά χρώματα και μας ενδιαφέρει πάρα πολύ και οι όγκοι των χρωμάτων να βάφονται σωστά, αναδεικνύοντας έτσι την οικοδομή που έχουμε δαπανίσει πάρα πολλά χρήματα για να τη φτιάξουμε. Αυτό το οποίο θα δει ο κόσμος και είναι πραγματικά εντυπωσιακό είναι ότι οι παλέτες των χρωμάτων, τα χρωματολόγια τα οποία έχουν επιλεχθεί, έχουν να κάνουν καθαρά με φυσικά τοπία. Δεν έχει να κάνει πλέον με την παλέτα χρωμάτων. Θα το εξηγήσουμε αργότερα. Πιστέψτε με, καθίστε να δείτε μια παρουσίαση η οποία, αν μη τι άλλο, είναι πάρα πολύ απλή και πάρα πολύ εντυπωσιακή. Λοιπόν, κύριε Βερικάκη, μπορούμε να ξεκινήσουμε. Ναι, πολύ ωραία. Ξεκινάμε λέγοντας ότι θα σας δείξουμε πρώτα τις βαφές εικονικής πραγματικότητας. Θα εξηγήσουμε τι είναι βαφές εικονικής πραγματικότητας. Θα εξηγήσουμε για τους συνδυασμούς χρωμάτων κάποια πράγματα. Θα σας δείξουμε δύο νέου τύπου χρωματολόγια τα οποία τα έχουμε φτιάξει με σκοπό να διευκολύνεται ο πελάτης να επιλέγει πιο εύκολα και σωστά. Αυτά θα γίνουν στο δεύτερο μέρος. Στο δεύτερο μέρος και θα σας δείξουμε και κάποια έτοιμα δείγματα χρωμάτων τα οποία τα έχουμε φέρει εδώ. Μια έξυπνη ιδέα που αντί να παίρνουμε δειγματάκια ενός κιλού, ο κύριος Βερικάκης έχει φτιάξει κάτι πολύ ωραία μπουγαλάκια τα οποία μπορούμε ανά πάσα στιγμή να πάρουμε ένα ασφαλές δείγμα για να δούμε ακριβώς πώς θα φαίνεται η διαφορά στο χρώμα το οποίο εμείς θα επιλέξουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε. Ουσιαστικά ξεκινάμε δείχνοντας κάποια πράγματα. Το χρώμα στη ζωή μας, πώς μας επηρεάζει. Σίγουρα το χρώμα είναι αυτό που μας αλλάζει τη ζωή, μας δείχνει, αλλάζει τα συναισθήματα, λειτουργεί ψυχολογικά και μας κάνει να νιώθουμε όμορφα βλέποντας όμορφες εικόνες ή μας κάνει πολλές φορές να νιώθουμε πάλι παιδιά παίζοντας με το χρώμα. Μας κάνει γενικά, μας δημιουργεί ευχάριστα συναισθήματα. Θα μπορούσαμε κάλλιστα να μην χρησιμοποιούμε το χρώμα ή να τα βάφαμε όλα λευκά. Γιατί αν θέλαμε να προστατεύσουμε κάτι, απλά το βάφαμε λευκό ή το βάφαμε ένα συγκεκριμένο χρώμα γιατί δεν είχαμε πρόβλημα. Και είχαμε τελειώσει, ναι. Επιλέγουμε όμως χρώματα για να αλλάξουμε αυτό που θέλουμε, να αλλάξουμε τη διάθεσή μας. Και αυτό είναι το σημαντικότερος παράγοντας. Βάφει όλος ο κόσμος. Και όταν λέμε ότι μπορεί να βάψει όλος ο κόσμος, εννοούμε αυτό. Όλοι έχουμε πιάσει ένα πινέλο, ένα ρολό στα χέρια μας. Βλέπουμε εδώ πέρα. Γνωστός ο κύριος, ναι. Βάφουμε τα πάντα και ζούμε στον πιο χρωματισμένο στο πιο πολύχρωμο πλανήτη του ηλιακού συστήματος. Χρησιμοποιούμε χρώματα για να βάψουμε και αφού βάφουμε, μπορούμε να βάψουμε τα πάντα. Φυσικό και επόμενο είναι να βάφουμε και τα σπίτια μας. Βάφουμε πολλές φορές τα σπίτια μας με χρώματα που λατρεύουμε, με χρώματα που μας ενθουσιάζουν, με χρώματα που μας δίνουν μια εικόνα που θέλουμε να δείξουμε στην τελική τους επιλογή.
Πώς όμως επιλέγουμε χρώματα για το σπίτι μας? Αυτό είναι το σημαντικότερος παράγοντας. Είναι και ένα από τα κύρια και πρωταρχικά θέματα αυτά, γιατί ο καθένας, ξέρετε, την έννοια του καλέσθητου και την έννοια του σωστού είναι εντελώς υποκειμενική. Και καλό θα είναι για να μιλάει με κάποιον άνθρωπο ο οποίος θα του προτείνει ανάλογα με το περιβάλλον και τις ανάγκες της κάθε μίας οικίας να του προτείνει και τον κατάλληλο χρωματισμό. Πολύ σωστά. Για πάμε λοιπόν. Ας πάμε στην κάρτα λίγο να δούμε. Υπάρχουν 5 διαφορετικοί τρόποι. Μιλάω από τη μεριά των καταστημάτων, έτσι, που επιλέγουν οι πελάτες χρώματα. Ο πρώτος τρόπος είναι από το μυαλό μας. Έρχεται κάποιος πελάτης, μας λέει: έχω σκεφτεί ένα μπέζ, έχω σκεφτεί ένα πρασινάκι. Χωρίς να έχει κάποιο δείγμα μαζί του και μας το δείχνει. Το δεύτερο κομμάτι από περιοδικά και βιβλία. Μας φέρνουν πολλές φορές βιβλία περιοδικά και βλέπουμε κάποιο χρώμα από εκεί πέρα. Ο τρίτος τρόπος είναι από φωτογραφίες. Μας φέρει μια φωτογραφία από ένα άλλο σπίτι και μας λέει: εγώ θέλω αυτό το χρώμα κτλ. Από αντικείμενα, από φλοιούς χρώματος. Και τι κάνουμε αυτά? Θα πάμε στο χρωματολόγιο. Το περιβόητο. Το χρωματολόγιο είναι ό,τι είναι το λεξικό για τις λέξεις, είναι το χρωματολόγιο για τα χρώματα. Δηλαδή, αν θέλουμε να φτιάξουμε μια ωραία πρόταση, θα χρησιμοποιήσουμε και χρησιμοποιήσουμε ένα λεξικό. Αν μας δώσει κάποιος ένα λεξικό, δεν μπορούμε απλά με ένα λεξικό να φτιάξουμε λέξεις. Πρέπει να έχουμε την έμπνευση. Ναι. Και θα το εξηγήσουμε παρακάτω και αυτό. Το ίδιο ισχύει και για το χρωματολόγιο. Για να βρούμε τα σωστά χρώματα, δεν πάμε σε ένα χρωματολόγιο να τα ανοίξουμε να πάρουμε 3 χρώματα στην τύχη, αλλά πρέπει να έχουμε την έμπνευση να μπορέσουμε να επιλέξουμε σωστά. Και παρακάτω θα δείξουμε πώς θα αποκτήσουμε αυτή την έμπνευση και πώς μπορούμε πιο εύκολα να επιλέξουμε κάποια χρώματα. Θα σας κάνω ένα παράδειγμα εδώ να το δείτε. Είναι ιδιαίτερα εντυπωσιακό. Βλέπουμε εδώ πέρα πώς πάει κάποιος σε ένα κατάστημα, επιλέγει από ένα χρωματολόγιο 3 δείγματα, τα τοποθετεί στο κτίριο που θέλει να βάψει και δοκιμάζει τα πρώτα 3 χρώματα. Δείτε κάτω δεξιά, εκεί που είναι ένας άνθρωπος ο οποίος βάφει. Εκεί λοιπόν αυτός είναι ο προβλεπόμενος μέχρι τώρα τρόπος για να δούμε τι χρώμα ταιριάζει στην οικοδομή μας. Βάφουμε μια μικρή επιφάνεια με 1 κιλό από το χρώμα το οποίο έχουμε επιλέξει. Επιλέγει πολλές φορές και δεύτερη σειρά χρωμάτων. Για να δει αν ταιριάζουν. Γενικά επιλέγουμε πολλές φορές, όσοι έχουν κατάστημα χρωμάτων γνωρίζουν ότι πολλοί πελάτες και όσοι πελάτες το έχουν δει, δεν καλύπτεται κανείς μόνο μία σειρά χρωμάτων, μπορεί να πάει 4-5, μπορεί να φτάσει σε ένα σημείο να κάνει ένα σπίτι πραγματικά πολύχρωμο, όπως θα δούμε παρακάτω όταν προχωρήσει. Το οποίο μας δυσχεραίνει το έργο, δηλαδή δεν μπορούμε να αποφασίσουμε ποια χρώματα θα βάλουμε. Τι θα βάλουμε, ναι. Συνεπώς πηγαίνουμε λοιπόν σε ένα σπίτι το οποίο έχει 15-20 διαφορετικά χρώματα και από τα οποία έχουμε θέμα πολύ μεγάλο ποιο να επιλέξουμε. Ουσιαστικά παρουσιάζεται κάποιο πρόβλημα. Έχουμε υψηλό κόστος δειγμάτων. Γιατί το κόστος για να αγοράσουμε τα δείγματα έχει κάποια βαρύτητα. Έχουμε χρονική καθυστέρηση στεγνώματος επαφής. Δεν μπορούμε να αντιληφθούμε το χρώμα λόγω μικρής επιφάνειας. Το κυριότερο είναι αυτό. Το κυριότερο για μένα είναι αυτό. Και δεν μπορούμε να καταλάβουμε και πόσα χρώματα θα βάλουμε. Είναι πολύ σημαντικό. Και να επιλέξουμε τα χρώματα αυτά που θέλουμε, είναι πολύ δύσκολο να πούμε πού θα βάλουμε το κάθε χρώμα. Ναι, επίσης, το άλλο κομμάτι δεν ξέρουμε και δεν μπορούμε να αντιληφθούμε την τελική εικόνα του κτηρίου, γιατί λείπουν στοιχεία από το κτίριο. Βέβαια. Εμείς τώρα προσπαθήσαμε να κάνουμε το εξής. Να βρούμε έναν τρόπο μέσα από την εικονική πραγματικότητα. Να αποπερατώσετε το κτίριο. Να αποπερατώσουμε το κτίριο. Όπως βλέπετε εδώ έχουμε τοποθετήσει. Του βάζαμε στη θέα. Βάλουμε τα μπαλκόνια. Βάζουμε τα μπαλκόνια του. Προσθέτουμε σιγά σιγά τα κουφώματα. Φτιάχνουμε μια εικόνα τριγύρω. Και ξεκινάμε και δουλεύουμε το πρώτο χρώμα, το δεύτερο και μετά το τρίτο. Έτσι φτάνουμε σε μια κατάσταση που έχουμε επιλέξει την πρώτη επιλογή, τη δεύτερη. Ιδιαίτερα εντυπωσιακό, κύριε Βερικάκη. Μπράβο. Ουσιαστικά έχουμε δώσει ιδιαίτερη βαρύτητα στο να μπορούμε τα χρώματα που απεικονίζονται να έχουν τη μικρότερη δυνατή απόκληση. Η απόκληση πάντα υπάρχει, αλλά είναι ένας πολύ καλός μπούσουλας, ο οποίος μας βοηθάει για να επιλέξουμε σε κάθε περιοχή στους όγκους που θέλουμε να βάψουμε το συγκεκριμένο χρώμα. Αυτό το οποίο θέλω να πούμε στον κόσμο είναι ότι
δεν είναι στην ουσία μια εικονική πραγματικότητα η οποία δεν είναι απτή, δεν είναι ρεαλιστική. Είναι μια εικονική πραγματικότητα η οποία, αν εσύ επιλέξεις αυτό το κωδικό χρώματος, στην ουσία το κάδρο το οποίο θα βλέπεις στην πραγματικότητα στο σπίτι σου θα είναι αυτό το χρώμα. Σωστά. Δεν είναι ψηφιακά χρώματα που είναι μη εφαρμόσιμα. Έχουμε δώσει ιδιαίτερη βαρύτητα σε αυτό το κομμάτι. Έχουμε κάνει πάρα πολλές μετρήσεις με πραγματικό χρώμα για να πετύχουμε αυτό ακριβώς το σημείο. Γιατί ο κόσμος τα πιο πολλά χρώματα αυτά είναι. Οι πιο πολλοί κωδικοί στις παλέτες χρωμάτων των εταιριών είναι και ψηφιακή κωδική. Σωστά. Δηλαδή η εφαρμογή του στην πράξη δεν έχει τον ίδιο τόνο και την ίδια ευκρίνεια η οποία έχει το δείγμα. Υπάρχουν πολλές αποκλίσεις. Και επειδή, αν θέλετε, τη συγκεκριμένη δουλειά την κάνουμε αυστηρά για κάθε σπίτι ξεχωριστά, κοιτάζουμε ιδιαίτερα η τοποθέτηση χρώματος να είναι όσο το δυνατόν πιο ακριβής. Μάλιστα. Πολύ ωραία πράγματα. Όταν φτάσει ο πελάτης να επιλέξει το κτίριο που θέλει που του αρέσει, τότε βγάζουμε τους κωδικούς των χρωμάτων ανάλογα την εταιρεία που επιθυμεί και μπορεί να εκτυπώσει και μια φωτογραφία. Συγγνώμη εδώ πέρα που έτσι όπως το είπατε. Δεν είναι μια συγκεκριμένη εταιρεία. Εσείς απλά του δίνετε την ιδέα και αυτός μπορεί να επιλέξει ανάμεσα σε 3, 4, 5 εταιρείες που έχετε εσείς. Τις εταιρείες που δουλεύουμε στο κατάστημά μας. Ευτυχώς οι ελληνικές εταιρείες είναι πάρα πολύ δυνατές σε σύγκριση με το εξωτερικό. Έχουμε πολύ καλές ελληνικές εταιρείες που δεν έχουν να ζηλέψουν τίποτα ουσιαστικά. Και θεωρώ ότι μπορούμε να επιλέξουμε από τις παλέτες τους να φέρουμε όσο πιο δυνατόν κοντά γίνεται την ψηφιακή με την πραγματική βαφή. Εμείς δίνουμε 22 διαφορετικές προτάσεις σε κάθε μελέτη που κάνουμε. 22 προτάσεις. 22 προτάσεις με αρκετά χαμηλό κόστος για την όλη μελέτη. Αν θέλετε να μιλήσουμε αργότερα για το κόστος, είναι πάρα πολύ χαμηλό. Και οι ενδιαφερόμενοι που θέλουν να αγοράσουν αυτή την υπηρεσία έχουν ιδιαίτερη τιμή εφόσον αγοράσουν τα χρώματα από το κατάστημά μας. Τη δουλειά αυτή την κάνουμε και για την υπόλοιπη Ελλάδα. Είμαστε οι μόνοι αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα που κάνουμε αυτή τη δουλειά στο συγκεκριμένο κομμάτι των βαφών εικονικής πραγματικότητας με τον τρόπο που το κάνουμε και έχουμε γύρω στους 50 πελάτες σε όλη την Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Συνεπώς, εσείς ψηφοποιήσατε το χρώμα. Ακριβώς, ναι. Για να το πούμε όσο το δυνατόν πιο πρακτικά. Το έχουν κάνει και άλλες εταιρείες. Απλά εμείς ουσιαστικά αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι ένα φωτορεαλιστικό σε χαμηλή τιμή, με πολύ μικρή απόκλιση των χρωμάτων. Με μεγάλο ποσοστό πιστότητας, στην ουσία χρώματος και πραγματικότητας. Πολύ σωστά. Άρα μας βοηθάει, το σύστημα αυτό μας βοηθάει σε 3 πράγματα. Ποια χρώματα θα χρησιμοποιήσουμε. Πολύ σημαντικό. Πόσα χρώματα θα χρησιμοποιήσουμε και πού θα βάλουμε το κάθε χρώμα. Ναι. Αυτά είναι τα που είχαμε πει πιο πριν. Σας δείχνω μερικά παραδείγματα ακόμα. Έχουμε εδώ πέρα ένα κτίριο το οποίο είναι κάποια κτίρια στην Αθήνα που δείχνουμε κάποιες βαφές που έχουμε κάνει. Είναι εντυπωσιακότατο. Δηλαδή, ο προηγούμενος πελάτης ήθελε να δει και κάγκελα με γυαλί. Γενικά οι παραλλαγές είναι πάρα πολλές. Δουλεύουμε τα χρώματα που υπάρχουν κάποιες τάσεις στην αγορά που αρέσουν, που είναι ανάλογα με τις προτιμήσεις του πελάτη. Αλλά αυτό δουλεύουμε είναι επίσης εντυπωσιακό που το έβλεπα. Και σε παλιά κτίρια που έχουμε την ανάγκη πολλές φορές να κάνουμε μια αναβάθμιση, μια αναπαλαίωση ενός παλιού κτιρίου, να το φτιάξουμε, να φρεσκαριστεί, να ομορφύνει, για να ομορφύνει και την περιοχή. Έτσι. Δηλαδή δεν είναι μόνο ομορφαίνει ένα σπίτι, ομορφαίνει και την περιοχή που είναι τριγύρω. Εδώ βλέπουμε το πρώτο παράδειγμα. Πώς μπορούμε να καθαρίσουμε και πώς μπορούμε να αναδείξουμε. Το στήλο τον βγάλατε κι εσείς και εμένα με ενοχλούσε. Ναι. Είναι πολλά κτίρια στην υπόλοιπη Ελλάδα. Έχουμε και εδώ στην Κρήτη. Όπως μου λέει και το κοντρόλ και τα μάξι θέλει βάψιμο. Πολύ σωστά. Εδώ βλέπουμε ένα άλλο κτίριο το οποίο είναι στα Τούβλα, το οποίο ο πελάτης θέλει να το δει τελειωμένο για να μπορέσει να προχωρήσει, για να κάνει τις αγορές ακόμα και σε κουφώματα που πολλές φορές δυσκολεύονται από την αρχή, γιατί θέλει να κλείσει κάποια κουφώματα. Ο συγκεκριμένος πελάτης ήθελε να το δει και σε γκρι κουφώματα και σε κόκκινα κτλ. Γι' αυτό βιάστηκε να δει και το τελικό χρώμα. Και ουσιαστικά δουλέψαμε και τα υπόλοιπα στοιχεία που λείπαν από το σπίτι, μόνο και μόνο για να μπορέσει να έχει αυτό που λέμε μια ολοκληρωμένη εικόνα και να βγάλει ένα τελικό αποτέλεσμα. Εδώ βλέπουμε ένα κτίριο, είναι στην περιοχή μας, αυτό στην Κίσαμο, ένα κτίριο το οποίο ήταν σπίτι και ο πελάτης ήθελε να το κάνει να φαίνεται, επειδή έχει έπιπλα κουζίνας κτλ., ήθελε να το κάνει να φαίνεται επαγγελματικό κτίριο. Όπως θα δείτε εδώ πέρα, αφαιρέσαμε μπαλκόνι, προσθέσαμε μεταλλικά κάγκελα και κόψαμε κομμάτι του τοίχου. Επίσης, το χωρίσαμε από την πάνω μεριά για να μην φαίνεται τόσο πολύ το σπίτι.
και να έχουμε μια εικόνα όπως αυτή εδώ πέρα που βλέπετε. Αυτόματα αλλάζει εντελώς η εικόνα του κτηρίου και είναι μια πολύ καλή ουσιαστικά μελέτη και πρόταση που ολοκληρώνεται και αυτή σε 22 παραλλαγές. Είναι πιο πολύπλοκη. Αυτό είναι ιδιαίτερα εντυπωσιακό. Απλά μας ενδιαφέρει να κάνουμε, ειδικά στα επαγγελματικά κτίρια, αυτό, επειδή χρησιμοποιούμε για πιο έντονα χρώματα, να μπορέσουμε να επιτύχουμε τον καλύτερο δυνατό συνδυασμό χρωμάτων, που πολλές φορές συνδυάζεται και με το σήμα των εταιρεών και με τα προϊόντα ανάλογα. Δηλαδή, μελετάμε δηλαδή και μαρκετίστικα, αν το θέλετε έτσι, ποια χρώματα ταιριάζουν για να μπορέσουμε να τα τοποθετήσουμε. Επίσης, εδώ θα δούμε ένα κτίριο, όπως είναι ένα ξενοδοχείο, το οποίο είναι κάπως παλιό ξενοδοχείο, κάποια αρχιτεκτονικά λάθη, το οποίο θέλουμε να αναβαθμιστεί και επειδή έχουμε και τουριστική άνθηση τουλάχιστον. Σιγά-σιγά. Και ευχόμαστε να κρατήσει. Σιγά-σιγά. Οφείλουμε να κάνουμε κάποια πράγματα. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα, οι αλλαγές που κάνουμε. Άλλο κτίριο, έτσι. Είναι ένα διαφορετικό κτίριο, ουσιαστικά φαίνεται απ' έξω. Είναι πιο όμορφο. Τα χρώματα. Οι όγκοι τους είναι αρκετά πιο όμορφοι και βέβαια δεν σταματήσαμε σε μία παραλλαγή. Μέχρι να επιλέξει ο πελάτης, έχουμε κάνει διάφορες παραλλαγές, διάφορες προτάσεις για να μπορέσει να δει ό,τι καλύτερο είναι. Εδώ βλέπουμε ένα κτίριο, ένα καθημερινό κτίριο, ένα όμορφο κτίριο. Εδώ προσθέσουμε μόνο τα μπαλκόνια. Εδώ πέρα έχει μια επεξεργασία, είναι λιγότερο το κόστος από τα προηγούμενα, γιατί μπορούμε να βγάλουμε ασφαλές συμπεράσματα πιο εύκολα και μπορούμε να τοποθετήσουμε τα χρώματα σε πιο εύκολη βάση. Δηλαδή, παίζει μεγάλη σημασία για μας να έχουμε το πόσο απλό είναι ένα κτίριο, γιατί ουσιαστικά δουλεύουμε, είναι γραφιστικές οι ώρες το κόστος και θα σας πω πώς περίπου λειτουργεί το κόστος που είναι πάρα πολύ χαμηλό. Για το συγκεκριμένο κτίριο το κόστος μπορεί να είναι 120, 140 ευρώ, 110, αναλόγως τις ώρες που έχει φάει. Τίποτα, εδώ πέρα βλέπουμε ένα πάρα πολύ δύσκολο κτίριο. Ένας πελάτης ο οποίος. Πολυπλούμιστο κτίριο. Ο οποίος. Φορτωμένο. Ναι. Είναι ο κύριος αρχιτέκτονας, ο οποίος έκανε ό,τι γνώριζε από αρχιτεκτονική. Ό,τι είχε δει, το έβαλε μέσα. Το έβαλε μέσα. Φανταστείτε πως θα είναι μέσα αυτό. Με αποτέλεσμα να δυσκολεύει λίγο η επιλογή των χρωμάτων και η τοποθέτησή τους. Γιατί το λέτε αυτό. Είναι τόσο απλό το κτίριο. Έτσι, ναι. Εδώ πέρα, πραγματικά με δείγματα δεν μπορείς να κάνεις δουλειά. Εδώ χρειάζεται πραγματικά να κάνεις τις βαφές εικονικής πραγματικότητας, με την έννοια ότι μόνο έτσι μπορείς να πάρεις ένα ασφαλό. Για να δούμε το αποτέλεσμα εδώ. Το αποτέλεσμα. Μαζέψατε λίγο. Το μαζέψαμε λίγο. Είναι λίγο παλιά η φωτογραφία αυτή που βλέπετε. Έχει χρώματα της προηγούμενης πενταετίας, θα το πούμε έτσι. Είναι όμως ανοιχτό πλέον. Βλέπετε, έχουμε τοποθετήσει το γκαζόν, έχουμε τοποθετήσει πλακάκια, έχουμε τοποθετήσει τα κουφώματα και τα κάγκελα για να μπορέσουμε να το βλέπουμε έτσι καλύτερα. Μάλιστα. Εξαιρετικά. Φοβερά παραδείγματα, πάρα πολύ ωραία. Ολοκληρώθηκε το μέρος? Ναι, το πρώτο μέρος. Λοιπόν, στο δεύτερο μέρος λοιπόν, θα μιλήσουμε για τα κριτήρια επιλογής των σωστών χρωμάτων. Όπως βλέπετε, είναι μια εξαιρετικά ενδιαφέρουσα εκπομπή. Θα κάνουμε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και θα είμαστε ξανά μαζί σας. Δεύτερο μέλος λοιπόν της εκπομπής μας. Είμαστε λίγο χαλαροί. Είναι η τελευταία εκπομπή της χρονιάς. Μιλάμε για χρώματα, μιλάμε για εικονική πραγματικότητα, μιλάμε για υπέροχα χρώματα και πώς μπορείτε να κάνετε το σπίτι σας να φαίνεται ακριβώς έτσι όπως θέλετε, προτού καν βάλετε ούτε έναν μπογιατζή μέσα στο σπίτι σας. Ο κύριος Βερικάκης Νίκος είναι εδώ και έχουμε ξεκινήσει την παρουσίαση της εικονικής πραγματικότητας. Συνεχίζουμε λοιπόν την παρουσίασή μας. Κύριε Βερικάκη. Στο δεύτερο μέρος θα μιλήσουμε για τις επιλογές των χρωμάτων και με ποια βάση γίνονται. Ουσιαστικά, κεντρικά μιλάμε ότι οι επιλογές των χρωμάτων γίνονται με βάση την κατηγορία του κτηρίου. Δηλαδή, αν είναι επαγγελματικό κτίριο, αν είναι κύρια κατοικία, αν είναι ξενοδοχειακή μονάδα. Το δεύτερο στοιχείο είναι η αρχιτεκτονική του. Αν είναι μοντέρνο, κλασικό κτλ. Kits. Το περιβάλλον και η θέση του κτηρίου. Δηλαδή, απαραίτητο. Πού βρίσκεται το κτίριο, είναι κοντά στη θάλασσα, δεν είναι πράσινο, δεν είναι ωραίο. Τις χρωματικές τάσεις που επικρατούν. Βλέπουμε όλοι ότι υπάρχει μια τάση να επικρατούν τώρα μια χρωματική τάση πιο πολύ μπροστά γένε και στα γκρι χρώματα, τα οποία τον ακολουθούμε. Και φυσικά το τελευταίο παίζει σημασία οι προτιμήσεις του ιδιοκτήτη. Αυτό ας παίζει λιγότερη σημασία. Πάρα πολύ σημαντικό όμως. Ναι, ας παίζει λιγότερη. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι προσπαθούμε πολλές φορές να κάνουμε. Πάντα παίρνουμε βάση τις προτιμήσεις του ιδιοκτήτη και προσπαθούμε να τις κάνουμε να φαίνονται όμορφες. Και όχι γιατί είναι πολύ σημαντικό. Ναι, δυστυχώς πολλές φορές έχουμε μια περίεργη σχέση με την αντίληψη του χρώματος και τοποθετώντας το μετά το μετανιώνουμε. Το καλό με το πρόγραμμα των βαφών εικονικής πραγματικότητας που κάνουμε είναι ότι και το λάθος να γίνει το βλέπεις μπροστά σου και δοκιμάζεις και πολλά πράγματα.
Τα ωφέλη που μπορούν να προκύπτουν από αυτήν την μελέτη είναι πολύ χαμηλό το κόστος της μελέτης, δηλαδή ξεκινάμε από 80 ευρώ και μπορεί να καταλήξει μέχρι 150. Ανάλογα τη δουλειά που κάνετε, γιατί έχει και δουλειά, έτσι. Και ουσιαστικά τη τιμή την καθορίζουμε όταν δούμε τη φωτογραφία, γιατί πολλές φωτογραφίες έρχονται με mail, βλέπουμε τη φωτογραφία, κοιτάζουμε πόσο κόστος μπορεί να έχει και το λέμε στον πελάτη πριν ξεκινήσουμε. Σου λέει, θέλεις τόσα. Ναι. Έχουμε μια γρήγορη επιλογή χρωμάτων και μείωση κόστους εργατικών, είναι λογικό γιατί γλιτώνουμε αρκετό χρόνο. Έχουμε μια ολοκληρωμένη οπτική επαφή με το τελικό αποτέλεσμα, γιατί έχουμε τοποθετήσει ό,τι υλικά χρειάζεται σε μια οικοδομή. Αποφεύγουμε το λάθος χρώματος λόγω εκτύπωσης της τελικής επιλογής. Πολλές φορές οι μαστόροι λείπουν από μια οικοδομή, έχουν εργάτες. Υπάρχει εκτυπωμένη μια φωτογραφία με τα χρώματα που θέλουμε να δείξουμε. Για να μην σου κάνει το και βλέπει πώς θα βάψει το μπαλκόνι και το βλέπει βαμμένο μπροστά του πριν το βάψει. Άρα αποφεύγουμε αυτό το λάθος. Έχουμε μικρό ποσοστό απόκλησης ψηφιακής πραγματικής βαφής. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Υπάρχει το ποσοστό απόκλησης, προσπαθούμε και το βελτιώνουμε συνεχώς. Έχουμε μεγάλο πλήθος προτάσεων, 22 προτάσεις. Όλοι οι πελάτες μας μπερδεύονται συνήθως σε 5-6 προτάσεις που τους αρέσουν πάρα πολύ. Αλλά και αν δεν μείνουν ικανοποιημένοι τις 22, χωρίς να πληρώσουν έξτρα χρήματα, μπορούμε να τις πάμε περισσότερες. Και έχουμε επιλογή χρωμάτων, μεγάλο πλήθος προτάσεων σε συνδυασμό 22 προτάσεις, διατήρηση του αρχείου για μελλοντική χρήση. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αυτό είναι σημαντικότερο. Φτιάχνουμε γιατί μπορείς σε 5-6 χρόνια να το αλλάξεις και να. Σωστά. Να αλλάξει το χώρο σου. Με το ελάχιστο κόστος, μετά από κάποια χρόνια, μπορούμε να προχωρήσουμε, να ξανακάνουμε. Και κρατάτε και μια καλή σχέση και με τους πελάτες σας. Πολύ σωστό. Έξυπνο αυτό. Έξυπνο. Και έχουμε επιλογές χρωμάτων από έμπειρους διακοσμητές. Ουσιαστικά δουλεύουμε το σύστημα αυτό τώρα 10 χρόνια. Έχουμε βάψει πάνω από 1.500 κτίρια ψηφιακά σε όλη την Ελλάδα. Και έχουμε ένα αρχείο με πάνω από 50.000 φωτογραφίες κτίριων. Θα πω μερικά πράγματα για το χρωματικό κύκλο και για τον τρόπο που συνδυάζουμε χρώματα. Γενικά και οι διακοσμητές και οι εδώ πιστεύω ότι είναι το πιο εντυπωσιακό κομμάτι της παρουσίασής σας. Και τα λοιπά. Υπάρχει ένα μαθηματικό μοντέλο δημιουργίας χρωματικών συνδυασμών. Πάρα πολύ σωστό και πολύ έξυπνο. Έχουν στηριχτεί πάρα πολύ ακόμα και καλλιτέχνες πάνω στο χρωματικό κύκλο για να δημιουργήσουμε αυτά τα πράγματα. Και μέχρι στιγμής είναι ένα πάρα πολύ ωραίο μοτίβο. Εμείς τώρα σκεφτήκαμε λίγο διαφορετικά. Η ομάδα που δουλεύουμε αυτά τα προγράμματα σκεφτήκαμε λίγο διαφορετικά και είπαμε ότι η φύση ίσως ξέρει καλύτερα να συνδυάζει χρώματα από όλους εμάς. Κάτι παραπάνω ξέρει. Σίγουρα ξέρει κάτι παραπάνω. Και με αυτή τη λογική, εδώ πέρα βλέπουμε, είναι στα φαλάσσανα μια φωτογραφία. Να πούμε ότι αυτό θα σας έλεγα τώρα στον κόσμο, ότι είναι δικές μας φωτογραφίες αυτές. Είναι ντόπιες. Είναι φωτογραφίες της περιοχής. Ως επιτοπλίστων κισαμίτικες. Είναι κισαμίτικες οι περισσότερες φωτογραφίες. Γι' αυτό και πάνε γρήγορα. Και θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην φωτογραφική ομάδα Κισάμου, η οποία με έχει βοηθήσει και μου έχει δώσει. Είμαι και εγώ μέλος της βέβαια. Με έχει βοηθήσει και μου έχει δώσει φωτογραφίες. Θα μου κάνει εντύπωση να μην ήσασταν μέλος της με τόσο χρώμα. Σωστό, ναι. Και βλέπουμε εδώ πέρα μία παλέτα που έχουμε ξεκινήσει, φτιάχνουμε μία παλέτα με τα χρώματα της περιοχής. Αυτό μας βοήθησε στο να δημιουργήσουμε ένα χρωματολόγιο νέου τύπου. Το ονομάσαμε με Color by Nature και είναι χρωματολόγιο που έχει να κάνει με τα χρώματα και της περιοχής και χρώματα που δουλεύονται πάρα πολύ και είναι όμορφα χρώματα. Θα σας πούμε πώς το κάναμε αυτό το πράγμα και θα σας δείξουμε και το ίδιο το χρωματολόγιο που το έχουμε εδώ μπροστά μας. Το βλέπουμε εδώ, αν μπορεί να γυρίσει η κάμερα να το δείξουμε. Ναι, τώρα θα το δούμε. Το δούμε σιγά σιγά. Να το εδώ πέρα. Το έχουμε εδώ. Είναι εδώ πέρα το χρωματολόγιο. Ναι. Είναι από φωτογραφίες της περιοχής. Το χρωματολόγιο αυτό, το καλό του είναι ότι μπορούμε να δούμε πλέον χρώματα, γιατί μπορούμε να δούμε καθαρά τα χρώματα. Το οποίο είναι πολύ μεγάλο, έτσι. Γιατί το κύριο χαρακτηριστικό του. Κάθε χρώμα διαφορετικό είναι περίπου λίγο μεγαλύτερο από μια κόλλα Α4. Οπότε είναι ένα σαφές δείγμα. Το οποίο κάθε δείγμα ουσιαστικά είναι 100 φορές μεγαλύτερο από τα δείγματα των χρωματολογίων. Και η απόκληση είναι μηδενική γιατί είναι φτιαγμένο με πραγματικό χρώμα. Δηλαδή δεν πρόκειται να δει ο πελάτης άλλο χρώμα και άλλο να πάρει στην πραγματικότητα. Και η υφή του είναι πραγματική. Και η διάταξη της παρουσίασης μας βοηθάει να δημιουργήσουμε έτοιμους χρωματικούς συνδυασμούς. Τα χρώματα τα έχουμε πάρει από τη φωτογραφία τη συγκεκριμένη από κάποιο κτίριο, το οποίο, αν μπορούμε να δείξουμε εδώ πέρα. Να δείξουμε πάνω τις φωτογραφίες. Είναι πάνω αριστερά. Ωραιότατα. Από αυτήν εδώ τη φωτογραφία έχουμε πάρει την όλη σειρά
και έχουμε πάρει το ανοιχτότερο, το πιο σκούρο, το σκουρότερο ακόμα και το πολύ σκούρο, το οποίο το έχουμε κάνει σε μία σειρά, το οποίο ταιριάζει πάρα πολύ όταν βάψουμε ένα κτίριο, γιατί είναι χρώματα μέσα από την ίδια τη φωτογραφία. Δηλαδή, πήραμε το συνδυασμό που έκανε η ίδια η φύση, τον αντιγράψαμε. Ήταν μια κίνηση που μας βοήθησε πάρα πολύ και έχουμε φτιάξει αυτή τη στιγμή μια παλέτα με 12 διαφορετικές φωτογραφίες. Φωτογραφίες αυτές, επαναλαμβάνω, είναι δικές μας. Είναι δικές μας, είναι από την Κίσαμο. Είναι φωτογραφίες. Τώρα δουλεύουμε άλλες 12 φωτογραφίες που θεωρώ και πιστεύω ότι θα μας βοηθήσουν και για τα εσωτερικά κυρίως κτίρια. Οι 12 φωτογραφίες είναι επί 4 χρώματα η κάθε μία, άρα μιλάμε για 48 χρώματα. Αυτές θα έχουν πάρα πολλά φυτά μέσα. Λουλούδια, και φυτά, ναι. Είμαστε στη φάση της επιλογής τώρα. Μετά δημιουργούμε την παλέτα μας και το προσαρμόζουμε σε χρωματολόγιο. Μάλιστα. Για να συνεχίσουμε λοιπόν την παρουσίασή μας. Πολύ σωστά. Γιατί έχουμε και περιορισμένο χρόνο. Υπάρχει και ένα δεύτερο χρωματολόγιο, το οποίο δεν το έχουμε εδώ μαζί μας. Είναι αυτό εδώ πέρα το μαγνητικό χρωματολόγιο. Είναι μικρότερα, είναι 10%. Είναι ωραίο αυτό, γιατί σε μια λευκή επιφάνεια με μαγνητάκια βάζετε το πολύ ωραία, το χρώμα και λειτουργεί ουδέτερα. Το λευκό χρώμα που υπάρχει είναι ουδέτερο χρώμα και μπορούμε να δούμε ακριβώς και να συνδυάσουμε, αν θέλετε, και χρώματα από διαφορετικές φωτογραφίες το καθένα, να κάνουμε τις δοκιμές μας. Και το τελευταίο τώρα κομμάτι που θέλουμε να σας παρουσιάσουμε είναι τα δείγματα. Έχουμε έτοιμα δείγματα σε όλους αυτούς τους τόνους που είτε σε 48 δηλαδή διαφορετικές αποχρώσεις. Έτοιμα δείγματα, μπορεί να έρθει ο πελάτης στο κατάστημά μας, να πάρει το δειγματάκι χωρίς να χρειαστεί να περιμένει. Μάλιστα. Πολύ φτηνά, με 2,5 ευρώ. Πριν, ναι. Το οποίο βάφει περίπου 1,5 τετραγωνικό, δεν χρειάζεται και παραπάνω για να δει το δείγμα. Είναι δηλαδή, ασφαλέστατο δείγμα αυτό, 1,5 τετραγωνικό. Είναι μεγάλο δείγμα. Είναι μεγάλο το δείγμα. Είναι πολύ μεγάλο δείγμα. Γιατί πολλές φορές φτιάχνουμε κιλά δείγματα τα οποία χρησιμοποιούν μόνο μια πινελιά. Και φεύγουν. Μετά το πετάμε. Και πολλές φορές μπορεί να κοστίζει και 8 και 9, άμα είναι και σκούρο, και 10 και 11 ευρώ. Πόσο κοστίζουν αυτά τα μπουκαλάκια? 2 με 2,5 ευρώ αναλόγως. Πολύ καλή ιδέα. Δηλαδή με μια ολόκληρη τετράδα είναι σαν να αγοράζει κάποιος ένα μοναδικό. Και ουσιαστικά περπατάει πάρα πολύ καλά. Ο κόσμος το έχει λατρέψει στην περιοχή μας. Θέλω να πιστεύω ότι είναι μια ολοκληρωμένη τελική πρόταση για να μπορέσει να επιλέξει κάποιος χρώματα. Διευκολύνεται πάρα πολύ από την όλη διαδικασία που έχουμε φέρει εις πέρας και δεν σταματάμε ποτέ. Συνεχίζουμε κι άλλο να το βελτιώνουμε. Τώρα σας δείχνουμε τώρα το κατάστημά μας που είναι. Αυτό θα σας έλεγα τώρα, ότι από αύριο τώρα θα μου λένε όλοι, μωρέ, αυτούς που έφερες χθες, πού είναι το κατάστημά τους? Το σκέφτηκα εγώ, στο τέλος το σκέφτηκα, το βάλαμε τώρα. Για πείτε μου λοιπόν. Το κατάστημά μας είναι στην Κίσαμο, στην οδό Βαρδαντώνη. Είναι πολύ εύκολο να μας βρούνε. Θα μας βρείτε, είναι όποιος γνωρίζει από Καστέλη, είναι μετά την πλατεία Ελευθερίου Βενιζέλου. Δεξιά έχουμε κάνει ένα σχεδιάγραμμα. Όποιος δεν γνωρίζει από Καστέλη, θα μας πείτε πού είναι η πλατεία Ελευθερίου Βενιζέλου. Η πλατεία Ελευθερίου Βενιζέλου είναι στον κεντρικό δρόμο μέσα στην Κίσαμο. Είναι η κεντρικότερη πλατεία της Κισάμου. Είναι μετά το Δημαρχείο, έτσι? Είναι μετά το Δημαρχείο, είναι γύρω στο 1 χιλιόμετρο. Η μεγαλύτερη πλατεία αμέσως μετά το Δημαρχείο. Είναι στην ίδια ευθεία, στον ίδιο δρόμο. Ναι. Έχουμε και QR code για όποιους είναι έτσι στην τεχνολογία. Την οποία εσείς ασπάζεστε φανατικά, βλέπω. Τη χρησιμοποιούμε. Είναι και μονόδρομος. Προσπαθούμε να χρησιμοποιήσουμε την τεχνολογία, χρησιμοποιώντας όμως και τη φύση κοντά. Είναι εδώ Βαρδαντώνη 14. Και τα τηλέφωνα? Είναι 2822-061. Και το κινητό μας είναι 6942-034-714, www.paintings.gr, email info@paintings.gr για μια εξαιρετική πρόταση ψηφιακής επιλογής χρωμάτων από την εταιρεία Βερικάκης Χρώματα. Χαίρομαι πάρα πολύ που για τελευταία εκπομπή σήμερα φέραμε κάτι τελείως διαφορετικό. Εγώ σας ευχαριστώ και για τη φιλοξενία και για την όλη βοήθεια αυτή που προσφέρετε. Βασικά είναι πολύ σημαντικό και για μένα να μπορώ να προβάλλω μέσα από μια εκπομπή που είναι εξειδικευμένη και θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Ειδικά για το κομμάτι το δικό μας, να μπορούμε να έχουμε ένα βήμα, να μπορούμε να πούμε κάποια πράγματα, γιατί σίγουρα στην περιοχή μας και στα Χανιά και σε όλη την Κρήτη υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι αξιόλογοι, κάνουν αξιόλογες προσπάθειες και θεωρώ ότι πρέπει να προβάλλονται, να υπάρχει ένα μέσο προβολής. Αυτό θα σας έλεγα τώρα, ότι στα 3 χρόνια που κλείνει αυτή η εκπομπή, αν μη τι άλλο, οι επαγγελματίες οι οποίες την έχουν επιλέξει να διαφημίζονται είναι σταθεροί κάθε χρόνο. Δηλαδή, δεν ευλογούμε τα γένια μας. Ο τεχνικός κλάδος στο σύνολό του όλος μας επιλέγει, ακόμα και οι άνθρωποι
ιδίως κάποιες ενότητες εκπομπών, όπως οι εκπομπές για τις θερμάσεις και οι εκπομπές για τις ανακαινήσεις, κάθε χρόνο γίνονται ένα must. Δηλαδή, ο κόσμος περιμένει για να τις δει, γιατί παίρνει έξυπνες ιδέες. Θεωρώ ότι η σημερινή μας εκπομπή ήταν εξαιρετική, ήταν πρωτοποριακή, ήταν κάτι καινούριο. Ο κόσμος δεν το ξέρει σίγουρα ότι υπάρχει αυτό. Σίγουρα, εγώ σας λέω, σαν συνάδελφος μηχανικός, δεν το ήξερα. Είναι για παράδειγμα και το ίντερνετ είναι ένα πολύ δυνατό κανάλι επικοινωνίας, αλλά δυστυχώς στο ίντερνετ πρέπει να το γνωρίζεις. Ναι, πρέπει να σε στείλει ο άλλος εκεί. Ναι, δεν πας μόνος σου, αν δεν ξέρεις. Ενώ τώρα μέσα από αυτό πιστεύω ότι κάποιοι άνθρωποι που θα το έχουν στο πίσω μέρος του μυαλού τους, θα γνωρίζουν κάποια πράγματα και θα χαρώ πάρα πολύ να δω ανθρώπους, έστω και μπορώ και κάποιες συμβουλές να δώσω. Έτσι, αυτό θα σας έλεγα τώρα. Αυτό είναι και το δείγμα ότι την είδανε την εκπομπή. Σωστά, να σας ευχαριστήσω πολύ για την παρουσία σας. Και εγώ σας ευχαριστώ. Λοιπόν, περάσαμε έως 33 εκπομπές φέτος. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Οι ερωτήσεις σας, οι απορίες σας, οι καταγγελίες σας, η γκρίνια σας, η αγάπη σας ήταν πάρα πολύ σημαντική για μένα όλη τη διάρκεια της χρονιάς αυτής. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ την εταιρεία Κοφινάς Προκατασκευασμένες Κατοικίες, η οποία είναι βασικός χορηγός της εκπομπής μας. Επίσης την εταιρεία Durostic, την πρωτοποριακή αυτή εταιρεία δομικών υλικών, η οποία πρωταγωνιστή στο χώρο της δόμησης στην Ελλάδα. Ήταν εξαιρετική η συμβολή της στο να γίνει αυτή η εκπομπή φέτος. Όλους τους επιμέρους χορηγούς, οι οποίοι με αγάπη μπήκαν όλοι σε κάθε μία εκπομπή κατά τη διάρκεια της χρονιάς. Πιστέψτε με, του χρόνου η εκπομπή μας θα είναι ακόμα καλύτερη. Θα μπούμε πολύ πιο εξειδικευμένα, θα έχουμε διαφορετικές ενότητες, καλύτερες ενότητες, θα αναπτύξουμε παραπάνω το προϊόν, θα προσπαθήσουμε να μπούμε και σε άλλες περιοχές της Κρήτης. Θα κάνουμε πολλές εκπομπές από Ρέθυμνο, θα κάνουμε πολλές εκπομπές από Ηράκλειο, θα κάνουμε πολλές εκπομπές από Άγιο Νικόλα. Καλούμε τους επαγγελματίες αυτών των πόλεων να μας γνωρίσουν, να τους γνωρίσουμε και εμείς, να δούνε ότι όντως η εκπομπή αυτή απευθύνεται όχι σε στοχευμένο μόνο κοινό, αλλά απευθύνεται σε ευρύτερο κόσμο, γιατί έχει να κάνει με παροχή υπηρεσίας. Εγώ να ευχηθώ σε όλους ένα καλό καλοκαίρι, να ευχηθώ σε όλους να έχουμε την υγεία μας, να έχουμε οικογενειακή ευτυχία και θα είμαστε μαζί πάλι τον Οκτώβρη. Μην αμελήσετε στην τελευταία ενότητα με την ενότητα εφαρμογές της εταιρείας Durostic. Έχουμε ένα πραγματικά εντυπωσιακό προϊόν για κλείσιμο. Να είστε καλά, να έχετε ένα όμορφο καλοκαίρι και ένα υπέροχο βράδυ Παρασκευής. Καλό βράδυ. Κτίζεις, συντηρείς, επισκευάζεις, ανακαινίζεις το σπίτι ή την οικοδομή σου. Η Durostic έχει τη λύση και είναι ελληνική, αποτελεσματική, οικονομική και συμφέρουσα. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Στην απόψινή ενότητα εφαρμογές θα σας παρουσιάσουμε ένα εξαιρετικό προϊόν της εταιρείας Durostic. Θα μιλήσουμε για το Durostic Thermoelastic. Η Durostic για το απαιτητικό εξωτερικό περιβάλλον προτείνει εξαιρετικής αντοχής ακριλικά ελαστομερή, ακόμα και θερμοκεραμικά ενεργειακά χρώματα, ικανά να προστατεύσουν και να αναβαθμίσουν τις εξωτερικές επιφάνειες των κτηρίων. Το συγκεκριμένο προϊόν είναι ένα θερμομονωτικό, ελαστομερές, ακριλικό, ψυχρό χρώμα, πιστοποιημένο από το Πανεπιστήμιο Αθηνών. Διακρίνεται για την χαμηλή θερμική του αγωγημότητα, τις εξαιρετικές αντοχές σε αντίξωες καιρικές συνθήκες, αλλά και την υψηλή του ελαστικότητα, που του επιτρέπει να παρακολουθεί με επιτυχία τις συστολές και διαστολές των επιφανειών χωρίς να ρηγματώνεται. Ένα επίσης σημαντικό χαρακτηριστικό του είναι ότι αδιαβροχοποιεί πλήρως τις επιφάνειες που εφαρμόζεται, γεφυρώνει τριχοειδή και μικρορογμές και αποτελεί μια φθηνή και σίγουρη λύση για ενεργειακή αναβάθμιση νέων ή παλαιότερων κατασκευών που έχουν αυξημένη ανάγκη προστασίας. Παρακολουθήστε την εφαρμογή του ενεργειακού ψυχρού ακριλικού χρώματος Thermoelastic σε μια εξοχική κατοικία σε παραθαλάσσιο περιβάλλον. Μια εξοχική κατοικία σε ένα απαιτητικό παραθαλάσσιο περιβάλλον πρόκειται να βαθεί. Ο ιδιοκτήτης, αναγνωρίζοντας την ανάγκη για εξοικονόμηση ενέργειας, απέτησε χωρίς να επηρεαστεί το σπίτι εξωτερικά να θωρακιστεί ενεργειακά. Η Durostic έχει τη λύση. Η εξωτερική επιφάνεια προετοιμάζεται κατάλληλα για να υποδεχθεί το νέο καινοτόμο χρώμα.
Thermoelastic, το νέο ενεργειακό χρώμα της Durostick, πιστοποιημένο από το Πανεπιστήμιο Αθηνών, τομέα φυσικής εφαρμογών του φυσικού τμήματος, ως ενεργειακό θερμοκεραμικό χρώμα για εξωτερικές τοιχοποιίες. Το Thermoelastic κάνει 3 δουλειές ταυτόχρονα. Βάφει, μονώνει, στεγανώνει. Αποτελεί ειδική σύστασης μοναδικό ενεργειακό χρώμα, η εφαρμογή του οποίου επιτυγχάνει άψογο αποτέλεσμα βαφής εξωτερικών επιφανειών, κτηρίων και κατοικιών. Παράλληλα, καλύπτει την επιφάνεια με ελαστική στεγανωτική μεμβράνη, γεφυρώνοντας τριχοειδείς ρογμές και άλλες μικροατέλειες, προστατεύοντάς τη αποτελεσματικά από την εισχώρηση υγρασίας, ενώ επιτρέπει τη διαπνοή της. Η πιστοποίηση που έχει λάβει το προϊόν ως ψυχρό υλικό αναφέρεται στην ιδιότητά του να αντανακλά σε πολύ μεγάλο ποσοστό την ηλιακή ακτινοβολία και παράλληλα να διασκορπίζει τάχιστα τη θερμότητα που εγκλωβίζεται στο υλικό. Κατά αυτόν τον τρόπο, συμβάλλει στη διατήρηση δροσερών εσωτερικών χώρων τους θερμούς μήνες του χρόνου, λειτουργώντας ως μονοτικό υλικό. Το Thermoelastic λειτουργεί ως αντλία αφήγρανσης της τοιχοποιίας, συμβάλλοντας αποφασιστικά στη μείωση της υγρασίας της. Κατά συνέπεια συμβάλλει στην εξοικονόμηση ενέργειας, καθώς αποδεδειγμένα αύξηση του ποσοστού υγρασίας κατά 4% ελαττώνει τη θερμομονωτική ικανότητα κατά 50%. Το Thermoelastic, πιστοποιημένο και δοκιμασμένο ως προς τα αποτελέσματά του, αποτελεί μια συμφέρουσα οικονομικά εναλλακτική λύση ακόμη και για την ενεργειακή αναβάθμιση παλαιότερων κατασκευών, στην περίπτωση που ο ιδιοκτήτης τους δεν σκοπεύει να προβεί σε ολοκληρωμένη λύση θερμομόνωσής τους με χρήση πολυστερίνης ή άλλων υλικών. Χρησιμοποιήστε και προτείνετε το Thermoelastic. Επεμβείτε αποτελεσματικά στην αισθητική των εξωτερικών επιφανειών της κατοικίας. Προστατέψτε τη από φθορές που προκαλούνται από την υγρασία και την άμεση επαφή με το εξωτερικό περιβάλλον. Δημιουργήστε συνθήκες θερμικής άνεσης χειμώνα-καλοκαίρι στο εσωτερικό της. Βλέπουμε λοιπόν ότι όταν λέμε ότι η Durostick έχει τις λύσεις, εμείς το κάνουμε πράξη. Ραντεβού την επόμενη Παρασκευή. Από εμάς, καλό σας βράδυ.